Λοιπόν, είδαμε έτσι ένα πλάνο, θα δούμε και άλλα μετά και συγκεκριμένα χτυπάνε και αυτοκίνητα κτλ. Να πούμε τα δώρα που κερδίζετε. Να πω κάτι όσον αφορά τους κεραυνούς. Ναι. Να ξέρετε, αυτό μου το δίδαξε ο πατερούλης μου. Ότι. Σηκώνεις το δάχτυλο ψηλά το μικρό και το σαλιώνεις πρώτα. Το γλύφεις λίγο πρώτα και μετά το σηκώνεις πάνω. Οπότε άμα σε χτυπήσεις κεραυνό, όχι, από εκεί καταλαβαίνεις από πού έρχεται ο αέρας. Τα μπερδεύω αυτά, δεν ξέρω. Λοιπόν, γενικώς, όταν βλέπεις ένα. Ο κεραυνός είναι αυτό με το φως, Ναι, θα είναι. Λοιπόν, ναι. Όταν βλέπεις τον κεραυνό να έρχεται, μετράς 21, 22, 23. Οπότε δεν καταλαβαίνεις όταν σε χτυπάει και μέτρα και σε εκείνη την ώρα, είναι αλλού για αλλού. Καμία σχέση. Μετά, δηλαδή, περιμένεις να μπουμπουνίσει και από εκεί καταλαβαίνεις πόσα χιλιόμετρα μακριά είναι το Κεβίτσα. Πώς το λένε? Ναι. Όλη αυτή η φάση, η καταιγίδα. Η καταιγίδα, αλλά μήπως τον μπέρδεψες. Πόσο μακριά είναι ισχύει αυτό, αλλά μήπως τον μπέρδεψες όταν μετράς για να σε πάρει ύπνος. Όχι, καμία σχέση. Όπως μπέρδεψα και εγώ με τον αέρα. Πώς τα λένε, τα σχέφε. Λοιπόν, εκεί καταλαβαίνεις 21, 22, 23. Μέχρι τα 23 είναι 1 χιλιόμετρο, αν δεν κάνω λάθος. Και έτσι περίπου. Θα δείξουμε μετά